ήθελα να δείξω ένα κομμάτι του κήπου που έχει φυτά που ζουν για χρόνια. Όχι annuals, όχι τα ετήσια, perennials, που είναι μόνιμα. Τα βάζεις μόνιμα και είτε πέφτουν τα σπόρια τους στο έδαφος και ξαναβγαίνουν την άνοιξη από μόνα τους. Τώρα είναι Μάρτης, είναι 18 Μαρτίου και έχουμε καλέντουλες που βγαίνουν μόνος τους ξανά και ξανά. Αντέχουν πολύ σε ελαφρύ παγετό, δηλαδή 0 βαθμούς, μείον 2 για μια μέρα, 2. Δεν θα βγάζουν λουλούδια όσο έχει κρύο. Αλλά αυτό είναι ένας μήνας το χρόνο για μας εδώ. Και για άλλο πολύ κόσμο στην Ελλάδα, που έχουμε καθαρά μεσογειακό κλίμα. Αυτό είναι σέλινο, το οποίο επίσης είναι όλο το χρόνο εδώ και χρησιμοποιείς τα φύλλα του σε φασολάδες και αυτά, αλλά χρησιμοποιείς και τον κορμό του εδώ, σε σαλάτες, σε σμούδις, χυμούς. Η γεύση είναι πάρα πολύ καλό για το έντερο και πάρα πολύ καλό για όλα μας τα εσωτερικά ρόγανα, θεωρείται φάρμακο και η σελινόριζα. Το έχουμε εδώ όλο το χρόνο. Και αυτό είναι μια τσέθρο. Αυτό είναι μια πατάτα που βγήκε εδώ μέσα. Okay. Και αυτό είναι καπουτσίνος που δείξαμε το λουδάκι του πριν, το πορτοκαλί στην αρχή. Αυτός έχει κίτρινα λουλουδάκια συγκεκριμένος, ο οποίος σπέρνεται μόνος του γιατί πέφτουν, έχει μπυλάκια που σχηματίζονται εδώ μέσα. Τώρα δεν έχει. Τώρα πάνε πολύ μέλισσες, τα λουλούδια τρώγονται, τα φύλλα τρώγονται, έχουν γεύση πικάντικου λάχανου, οπότε μπορείς να το βάζεις όμως σαλάτα όλο το χρόνο και έχεις πάντα κάτι πράσινο να φας, χωρίς να κουράζεσαι. Οι καλέντουλες το ίδιο, μπορείς να φτιάξεις καλεντουλόλαδο, τρώγονται τα φύλλα τους σε ψωμιά, σε cookies, σε κέικ, σε πίτες, εμείς τα βάζουμε στα χόρτα μας, σε σαλάτες, ομά. Νομίζω τρώγονται και τα φύλλα τους. Αλλά σίγουρα τρώγονται τα λουλούδια τους και τα φύλλα των λουλουδιών. Είναι φάρμακο, το κάνουμε τσάι, εκπληκτικό για όλο το σύστημα, το εσωτερικό της λέμφου, το λεμφικό σύστημα, για πρόληψη καρκίνων και άλλων προβλημάτων της λέμφου που είναι πολύ ευαίσθητη. Η λέμφος είναι υπεύθυνη για όλα τα φουσκώματα που βγάζουμε, είτε είναι κακά είτε είναι καλά, από πρεξίματα μέχρι καρκίνους. Και ανάμεσα στο μαϊντανό, ο οποίος επίσης είναι πάρα πολύ γενναιόδωρος, πολύ ανθεκτικός στο κρύο, και αυτός για 1-2 μήνες δηλαδή λύγησε, ίσως Ιανουάριο, Φεβρουάριο που ήταν οι πιο μικρές μέρες, μαζί με τα σέλινα, τις καλέντουλες, το μαϊντανό, τον καπουτσίνο, κάποιες πατάτες που υπάρχουν random και πετάς φλίδες και βγαίνουν ξανά καινούριες στις μπαστρός και αυτές. Τον κορίανδρο, ο οποίος επίσης είναι perennial, αλλά τον φυτεύεις μια φορά και ζει. Τι άλλο έχουμε εδώ πέρα που ζει πολύ, τα σέσκουλα τα βάζει μια φορά και αυτό είναι η πρώτη τσουρνιά και έχουν πάρα πολύ μεγάλη ζωή, τα σέσκουλα. Τι άλλο έχουμε εδώ, τα λάπαθα. Ζούνε για πάντα, πετάτε πάντα την άνοιξη, πολύ νωρίς, όταν δεν έχεις τίποτα άλλο να φας, μπορείς να φας λάπαθα. Μπορείς να κάνεις πίτες, μπορείς να κάνεις σαλάτες. Τα παντζαρόφυλλα που μείνανε το χειμώνα μέσα βγάζουν κατευθείαν την άνοιξη. Το παντζαρόφυλλο τρώγεται όμως σε σαλάτες, είναι πάρα πολύ θρεπτικό. Ή συμπληρώνεται μέσα σε χόρτα και δίνει μια γλύκα. Ή και το ίδιο το παντζάρι μπορείς να το βάλεις μέσα στα χόρτα σου και να προσποιηθείς ότι έβαγες πολλά παντζάρια, τρώγοντας το ζουμάκι το κόκκινο. Η βολβή των λουλουδιών. Βολβή, λουλούδια που τα φυτεύεις μία φορά και τα έχεις για μια ζωή, βγαίνουν κάθε άνοιξη. Οι αγκινάρες. Οι αγκινάρες που σου δίνουν με τις πρώτες ζέστες πάντα καρπό. Οι αγκινάρες, για να δούμε συγκεκριμένα μία αντισμένη και άλλο σέσκουλο. Σέσκουλο, δωρεάν φαΐ όλο το χειμώνα εδώ. Πιστή. Σέσκουλο, παπ, άλλες καλέντουλες. Γάλιον. Φάρμακο, το τρώμε. Κάνουμε τσάι επίσης, καταπληκτικό για το λεφικό σύστημα. Η
πιπεριές, αν έχεις ήπιο κλίμα, οι πιπεριές μπορούν να είναι έτσι απέσιες το χειμώνα. Αλλά αυτό το πράσινο στην άκρη των κλαδιών τους. Για σου το βλυκό. Για σου φίλε. Μπορεί να δείξει ότι θα έχει και μια δεύτερη χρονιά που θα είναι παραγωγικό και μάλιστα επειδή ξεκινάει με έχοντας ήδη σκληρό κορμό, μπορεί να κάνει μεγαλύτερες πιπεριές και να αντέξει χωρίς να σπάσει. Εδώ η αγκινάρα έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, το 9, 10, 10 αγκινάρες πάνω της αυτή τη στιγμή. 11. 11 αγκινάρες. Αυτή είναι το πιο νότιο φως εδώ πέρα, είναι στη σειρά. 3-4, αλλά αυτή μόνο έχει. Γεια σου Στούι. Γεια σου Πακά. Γεια σου τον κλίμα. Αυτή μόνο έχει καρπό. Η γκινάρα μπορεί να τρώγεται όλο το χρόνο. Δηλαδή όταν έχει καλές συνθήκες για να βγάλει λουλούδια φυσικά. Αλλά όχι τέλειες. Δηλαδή αντέχει πάρα πολύ το κρύο. Η ρίζα της μένει ζωντανή και ξαναπετάει την άνοιξη νωρίς. Τη φυτεύει μια φορά τελείωσε. Στα μυρωδικά. Λεβάντες. Τα τριαντάφυλλα, τα βάζεις μια φορά, τα έχεις για πάντα. Ασκόμηλο. Πάλι εδώ πέρα έχουμε κόλιανδρο και μαϊντανό. Και γκαζίνια είναι αυτή, όχι. Δημορφωθήκη. Περένιαλ. Το βάζεις μια φορά, ζει για πάντα. Δεν είναι αιτήσιο. Τα σκυλάκια, τα βάζουμε, δεν είμαι καν σίγουρη αν βγάζουν τα χιόνια. Ή αν ξαναφυτεύονται μόνο τους από τα σπόρια που δεν μαζεύουμε. Και τα δύο πολύ πιθανά. Τα σκυλάκια εδώ, αγκαλιά με τα τριαντάφυλλα, αντέχουν στα χειρότερα χιόνια. Αυτό είναι άλλο σκυλάκι, καινούριο, γεννιέται εδώ πέρα, τα είχα κουρέψει. Γκαζίνια. Φυτεύει μια φορά, τώρα φαίνεται αυτό το σκιάχτρο. Σε λίγο θα είναι ένα τεράστιο μοβ θάμνος με υπέροχα μοβ λουλούδια που οι μέλισσες το λατρεύουν. Τι άλλο είναι, υπάρχουν πράγματα πολλά που μπορείς να φυτέψεις και να μην τα κάνεις κάθε χρόνο, να μην χρειάζεται τον κόπο των φυτώριων κάθε Μάρτιο με Ιούνιο και φυτέματα και όλα αυτά. Υπάρχουν πράγματα που τα βάζεις μία φορά και κάνουν δουλειά μόνα τους. Υπάρχουν και πολλά φυτά που οι άνθρωποι δεν σκέφτονται να βάλουν, που όμως είναι χρήσιμα, τα σταφύλια. Αυτό είναι ένα μπέλι που βάλαμε πέρσι και από τα φύλλα του φάγαμε ντολμαδάκια. Ίσως όχι πέρσι, αλλά γενικά μπορείς να φας ντολμαδάκια. Τα μπέρις. Εδώ είναι σμέουρα. Πετάνε τα πρώτα τους φύλλα τώρα. Είναι ξέρα και πέσια, μάλλον θα έπρεπε να τα έχω ήδη κλαδέψει, αλλά λίγο άχρηστη. Υπάρχουν και άλλα μπέρις. Και άλλα σμέουρα. Αυτά είναι τα κίτρινα νομίζω, τα μαύρα. Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να φυτέψεις μια φορά και να σου δίνουν για μια ζωή που χρειάζεται. Φυπώ πάρα πολύ μυρωδικά. Το δίκταμο, εδώ πέρα. Το δίκταμο αυτό. Το δίκταμο. Πάρα πολλά πλάγρια χώρα. Καρύτες είχαμε μίλη, δεν έχω κάνει ιδέα αυτή τη στιγμή. Και αν δεν σκάβεις τον κήπο σου, αφήνεις τα σπόρια, ας πούμε, να εδώ. Αυτό είναι μποράγκο. Ωραία. Είναι Μάρτιος, έχει ήδη λουλούδια. Αν ξεκινάγα από φυτώριο, θα βάζω το φυτώριο μου τώρα, 18 Μαρτίου, θα έβγαινε στην τέλη του μήνα αρχές Απρίλη, θα το έβαζα μικρό, κάποια θα πάταγαν τα γατιά, κάποια θα πεθαίνανε, κάποια θα βγαίνανε. Θα τα είχα, ας πούμε, Ιούνιο με Αύγουστο, ενώ μπορώ να τα έχω το Μάρτιο. Μπορούν να έχουν μέλισσες εναλλακτικούς τρόπους και εναλλακτικά δέλεα να έρθουν και σε άλλες σεζόν και να γονιμοποιήσουν τα φυτά μου. Και αυτό ισχύει και για μέρες, βατόμερα, τι άλλα έχουμε, αρωνίες, φραγκοστάφυλλα, blueberries, μύρτυλα, τα μύρτα που γίνονται δέντρα, πολλά δέντρα, φρουτόδεντρα. Τα φρουτόδεντρα ο κόσμος δεν τα βάζει γιατί νομίζει ότι η αυτονομία είναι μόνο μαχική από 3 μήνες το χρόνο, όπως όλο το χρόνο. Θα χρειαστεί να ταΐσεις την οικογένειά σου, 12 μήνες. Για 12 μήνες, να έρθουμε εδώ, έχουν πει μόνο τους μέσες που λέγουν τις οπτές ολίγες. Μπαμπάτσικα. Αυτά φτιάχνεις μια πατσαρόλα όλα χόρτα. Ή φτιάχνεις μια πίτα. Ταΐζεσαι μια οικογένεια για μια μέρα. Αν έχεις μια ποικιλία πραγμάτων που βάζεις και σκέφτεσαι λίγο πιο μακροπρόθεσμα, όχι μόνο τον καλοκαιρινό κήπο που είναι το στάνταρ ολονών όταν ασχολούνται με τα κηπευτικά,
και δεν είσαι πάρα πολύ επεμβατικός, είσαι δηλαδή και λίγο τεμπέλης ή δεν έχεις χρόνο γιατί μεγαλώνεις παιδιά, προσπαθείς να πληρώνεις τις συμφορίες σου, ο καθένας έχει τα δικά του προβλήματα. Μπορείς να κάνεις κάποιες ευκολίες στον εαυτό σου. Υπάρχουν πράγματα και φυτά, λίστες φυτών που λέγονται perennial. Φυτά που τα φυτεύεις μία φορά και δεν χρειάζεται να ξανακληθείς. Κάποια ζουν 5 χρόνια, κάποια ζουν για πάντα, κάποια γίνονται δεντρίλια. Η λεβάντα, ας πούμε, αυτός είναι ο κορμός της που χρειάστηκε να κουρέψω. Ωραία, και δεν είναι πάνω από 2 ετών. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, κορμί. Γίνεται κτίνος, αντέχει. Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να δώσεις τον εαυτό σου. Πασιφλόρα. Η πασιφλόρα θεωρείται ζυζάνιο. Πασιφλόρα εδώ. Πάμε λίγο από κοντά. Έχει εξαπλωθεί εδώ πέρα. Έχει σκυπάσει όλους τους θάμνους. Ωραία. Πασιφλόρα. Και εδώ έχει λουλουδάκια. Λουλουδάκι πασιφλόρας. Αυτό θα γίνει φρουτάκι. Το φρουτάκι μπορεί να γίνει μαρμελάδα. Μπορεί να γίνει μαζί με το βούτυρο και το ψωμί υποκατάστατο μαρμελάδας. Λίγο μέλι για τις έξτρα βιταμίνες. Επίσης, πολλά από αυτά τα φυτά που είναι περένια, αλλά έχουν πάρα πολύ όμορφα λουλούδια. Ας πούμε η πασιφλόρα, εδώ. Άλλα πράγματα που φυτεύεις μία φορά είναι... Αχ, πώς λέγεται αυτό. Αχ, το γλυκό γεράνι. Σιτζεράνι, όπως λέγεται. Δεν μπορώ να θυμηθώ τη λέξη. Είναι περένια, αλλά το φύτεψα μία φορά. Βγάζει τώρα το Μάρτιο. Αυτά τα υπέροχα λουλούδια μυρίζουν εκπληκτικά. Οι γιαγιάδες τα χρησιμοποιούσαν σε σάλτσες. Τα φύλλα του είναι θεραπευτικά. Τα λουλούδια του γίνονται τσάι. Το άρωμά του είναι απίστευτο. Διώχνουν τα κουνούπια. Εξαπλώνεται παντού. Από πάνω του έχει την πασιφλόρα. Έχουμε όλο τον χρόνο εδώ πέρα. Ωραία. Τι άλλα πράγματα. Και κάποια καλοπιστικά πράγματα. Τα βάζει μία φορά και δεν ξανασχολείσαι. Νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε πολύ βάση σε αυτά τα πράγματα όταν κάποιος περιμένει να φάει 12 μήνες το χρόνο, γιατί έτσι έχουμε ποικιλία, εναλλαγή, άμα έχεις παιδιά που βαριούνται ή και ενήλικες που βαριούνται να τρώνε συνέχεια το ίδιο πράγμα. Κάθε σεζόν έχει τα δικά της πράγματα. Κάθε σεζόν σου δίνει ιδέες για διαφορετικές συνταγές, για διαφορετικά τρόφιμα. Με αυτά είναι λουλούδια πασιφλόρας, όλα και τα 5. Και θα γίνουν φρούτα πασιφλόρας. Πρώτα με αυτά τα υπέροχα λουλούδια τους για τις μέλισσές μας. Ή τα κτηνίδια. Αυτά είναι κακοκρεμένα κτηνίδια. Τα κτηνίδια τα βάζεις μία φορά και σιγά σιγά μεγαλώνουν και μετά από κάποια χρόνια γίνονται δενδρόδι. Να, αυτή είναι η τρίτη χρονιά τους τώρα. Ξεκινάει. Είναι ήδη δενδρόδι. Τα έχω κόψει πολύ άσχημα και ίσως και στη λάθος εποχή. Θα ανακαλύψουμε όταν βγουν τα πρώτα φύλλα, αν τα σκότωσα. Είναι όμως ένα φυτό που το βάζεις μία φορά και το έχεις για μια ζωή. Μπανάνες. Βγάζουν μόνες τους μωράκια στις ρίζες τους. Εντάξει, αυτές τις έχει σκίσει λίγο η παγωνιά. Θα τις δείξουμε όταν θα είναι στα καλύτερά τους. Αυτά. Πρέπει να δίνουμε μια προσοχή και στα πράγματα που φυτεύουμε, που είναι δέντρα μυρωδικά, βατόμουροειδή, λουλούδια, σέσκουλα, καπουτσίνο, αλεύρες, τα πράγματα που τα βάζεις και τα έχεις για πάντα και πηγαίνει για πάντα και όλο το χρόνο μπορείς να πάρεις μια χούφτα πράσινα και μετά είσαι κάτι υγιεινό και όμορφο οικογένειά σου, κάτι που θα δώσει βιταμίνες σε όλους. Μολόχα, τη βράζεις όπως με τα χόρτα, τα φύλλα της. Βγαίνει μόνη της, παντού. Τυχαίζουν τα πουλάκια, δεν τη φυτέψαμε εμείς εδώ. Τσέσκλο, το χασπίρι. Άλλο είδος λάπαθου, ξενολάπαθο. Τα κόκκινα χρώματα, πολύ ωραίο. Όλα αυτά τα καρύστα, σαν σπανακόριζα, σε ομελέτες, σε οτιδήποτε θέλεις. Αν έχεις φαντασία, άγρια καλέντουλα. Δεν τη φυτέψαμε, τα πουλάκια τη φέρανε. Όταν λέμε τα πουλάκια τη φέρανε, άμα τα σκαλίζεις, εκεί που θα πέσει ο σπόρος, θα βγει. Να στο μπακά, ακόμα να τελειώσουμε. Θα ζουμάρω σε αυτήν εδώ την αγκινάρα που έχει τις 11 αγκινάρες πάνω και είναι 6 μηνών, by the way, και θα κλείσουμε εδώ, δεν μπορώ να ζουμάρω, το έχω με αυτό. Να συμπληρώσω την κατηγορία των φυτών που δεν τα φυτεύεις κάθε χρόνο, όπως οι ντομάτες, οι πιπεριές και τα λοιπά, αλλά τα φυτεύεις μια φορά και γενικά υπάρχουν, άμα δεν πολύ ενοχλείς το μέρος, είναι ο δυόσμος. Ο δυόσμος, που όλοι το θεωρούν ζυζάνιο, βγάζει εκπληκτικά λουλούδια.
Έχει εκπληκτικά έλαια, είναι πλούσιο σε μαγνήσιο και κάτι άλλο που δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή, που το βρίσκουμε δύσκολα στη διατροφή μας. Βγαίνει παντού, είναι ζεζινό, θα το πατάω. Το πατάω και μυρίζω τέτοιο. Οπότε αν φοβάσαι ότι δεν θες να ξεριζώνεις το δυόσμο, μπορείς να το βάλεις σε μέρη που δεν είναι μέσα στις γλάστρες σου, όπως είναι ο σωμαϊντανός αυτός, αλλά σε διαδρόμους, όπως είναι ας πούμε αυτά εδώ τα σκαλιά. Περνάω, τραβάω. Σκαλιά, περνάω, τραβάω. Δυόσμο, τσιπάω, το τρώω. Μπορώ να κάνω πέστο, φτιάξω τσάγια. Μπορώ να φτιάξω σαπούνια και καλλιτικά με το νερό του δυόσμου. Βγαίνει παντού. Τώρα είναι ακόμα Μάρτιος. Όταν θα είναι Αύγουστος εδώ, αυτό θα είναι γεμάτο πράσινο. Θα πατάω παντού ξυπόλυτη πάνω σε δυόσμους αντί να πατάω αγκάθια. Και θα έχει αυτά τα μοβ λουλούδια που πεθαίνουν. Γι' αυτά οι μέλισσες, τα bumblebees και διάφοροι άλλοι επικονιαστές. Οπότε, υπάρχουν πολλοί τρόποι να έχεις αυθονία, χωρίς να σημαίνουν όλα εντατική εργασία τόσο πολύ, όσο να σκέφτεσαι λίγο πιο μπροστά. Δηλαδή, μην σκέφτεσαι μόνο ότι θες να φτιάξεις το Μάρτιο για να το φας τον Αύγουστο. Σκέψου ότι θες να φτιάξεις το Μάρτιο που θα το φας τον επόμενο Μάρτιο, ή τον επόμενο Ιανουάριο, ή το Δεκέμβρη, ή όποτε πιάσει, γιατί τα περιέλεια δεν μεγαλώνουν όπως τα ετήσια. Καθένα έχει το δικό του κύκλο. Ας πούμε, εγώ έβαλα 3 χρονιές καπουτσίνο, καμία δεν έπιασε. Την 3η χρονιά δεν φάγαμε καθόλου το καλοκαίρι. Αυτό ένας καπουτσίνος που βγάλε όλο το χειμώνα έτσι. Έχει περπατήσει, τον έχω ξεριζώσει από εδώ, έχει πάει πιο εκεί, έχουμε φάει τα φύλλα του, τα έχουμε μαγειρέψει, τώρα έχει φτάσει εδώ πέρα. Το οποίο με βολεύει γιατί μου σκιάζει με τη ρόκα μου, η οποία γίνεται πυρηνική. Α, η ρόκα. Πάρα πολύ σημαντικό. Άγρια ρόκα, γλυκιά ρόκα. Όλες οι ρόκες είναι κάτι που παίρνεις και άμα δεν το πειράζεις πολύ θα βγαίνει. Και θα έχεις, όταν δεν υπάρχει τίποτα άλλο πράσινο, θα τρως σαλάτες με ρόκα. Αντί για μαρούλια, εμείς μπορούμε να φάμε μαϊντανό. Ψιλοκομμένο, δυόσμο, τα φύλλα του, καλέντουλες, τα λουλούδια, ρόκες. Φύλλα από το παντζάρι. Οπότε μπορείς να έχεις όλο το χρόνο σαλάτα, όχι μόνο την ελληνική σαλάτα, τη χωριάτικη. Τον Αύγουστο και τον Ιούλιο, και αυτό σου δίνει και ποικιλία. Ή έχεις εδώ ραδικοειδή. Μπορεί να είναι ραπανάκι, δεν έχω ιδέα. Αυτό έπεσε από σπόρια πέρσι, κανείς το μάζεψε, ξαναβγήκε τώρα. Τρώγεται πάντως. Είτε το έχω βάλει εγώ, είτε το έχει βάλει κάποιο πουλάκι. Αυτό είναι.